Στο σημερινό μας βίντεο έχουμε κάποιες ερωτήσεις που γράψαμε εμείς και θα λέμε ποιος πιστεύουμε ότι θα άντεχε. Λοιπόν, Ξεκινάω. Ποιος θα άντεχε χωρίς κινητό? Γεωργία. Εσύ θα άντεχες. Σειρά σου. Λοιπόν, ποιος θα άντεχε χωρίς φαγητό για μία εβδομάδα? Γεωργία. Μαρία. Δεν φαίνεται καλά. Τι να κάνουμε. Ωραία. Ποιος θα ξέχναγε το κινητό του? Μαρία. Δεν φταίω, εγώ το ξεχνάω συνέχεια. Λοιπόν, ποιος τα έκλεβε? Δύσκολη ερώτηση, αλλά... Ναι, Εγώ. ναι. Εγώ, εσύ κοπέλα μου. Ναι, καλά. Να καλά. Λοιπόν, ποιανού θα έπεφτε το κινητό στην τουαλέτα? Εσύ και πες πολλές φορές. Όχι, καμία, αλλά Εμένα καμία. μία φορά πήγε να μου πέσει νομίζω. Τέλος πάντων. Εδώ. Ποιος θα έκανε δίαιτα? Εντάξει. Ωραία. Λοιπόν. Ποιος θα έκανε selfie στην τουαλέτα? Selfie στο τελευταίο. Εσύ ποιον είπες? Εμένα. Εγώ εμένα. Ωραία, τι μου το λες. Λοιπόν, πού είμαστε? Να, ποιος θα έτρωγε μία κουταλιά κανέλα? Εσύ θα έτρωγες. Εσύ θα έτρωγες. Ναι, καλά, εντάξει, μην το σχολιάσω. Είναι πάρα πολύ πικρή, δεν μπορώ Ναι, να αλλά εσύ φάω. δεν την έτρωγες, εγώ δεν μπορώ να τη φάω. Ούτε εγώ. Ναι, καλά. Λοιπόν. Κάτσε, ναι. Σειρά μου. Ναι. Ποιος θα θύπρε με το παραμικρό? Ναι, μόνο. Εσύ! Εσύ! Εγώ θυμόμαι με το παραμικρό, εσύ κάθε φορά που σου λέω την κάτι. προηγούμενη φορά που σε πήρε τηλέφωνο δεν θυμάσαι με το παραμικρό. Ναι, και εσύ την άλλη φορά που σου είπαν ήμουν εκπομπή στον νύχτα, ποτέ δεν θυμόμαι με το παραμικρό. Εντάξει. Εντάξει, και δεν θυμάμαι. Σειρά σου. Λοιπόν, πού είναι? Να. Ποιος θα έβγαινε έξω στο δρόμο και θα τραγουδούσε δυνατά? Καλά. Γεια σιγουράκι, Γεωργία. Εγώ. Εσύ. Είναι θεά, το ξέρω. Ναι, καλά. Ποιος θα έκανε ατυχήματα στο σπίτι? Εγώ ψηφίζω Μαρία. Εγώ ψηφίζω Γεωργία. Έχω πάθει τα ατυχήματα μέσα στο σπίτι. Ναι, κι εγώ. Να σου πω τι έχω πάθει με κύριο. Λοιπόν, ποιος θα μπορούσε να είναι μία εβδομάδα με 5 ευρώ? Εγώ. Η Μαρία. Σειρά μου. Ποιος θα άντεχε πιο πολύ καιρό άπλητος? Η Γεωργία. Εγώ. Ποιος από τους δύο σας πιστεύει ότι μαγειρεύει καλύτερα? Καλά, ναι. Η Μαρία. Βέβαια, εγώ ξέρω να φτιάχνω τα πάντα. Και η τελευταία ερώτηση για σήμερα. Ποιος από τους δύο θα έπεφτε από το αεροπλάνο με έναν εξύπνοτο? Αλεξίπτωτο. Αλεξίπτωτο, είπα η δικιά μου. Γεωργία. Γεωργία. Εγώ φοβάμαι πάρα πολύ. Εγώ καθόλου, άμα ήμουν εξύπνοτο, άμα έτσι όχι. Λοιπόν, άμα σας άρεσε το βίντεο Πατήστε like. και βάλτε μας κάτω ένα comment. Και άμα δεν σας άρεσε, dislike. Γεια σας, τα λέμε στο επόμενο βίντεο που θα είναι λογικά σήμερα.